Κύριε εκπρόσωπε, καλησπέρα σας. Καλησπέρα σας, κύριε Ιωάννη. Αρκετές οι συσκέψεις σήμερα, ήσασταν παρόν. Ποια η εικόνα ενώπιον σας, αλλά και ποιες επαφές του Προέδρου με ξένους ηγέτες? Είδαμε στο ρεπορτάζ, υπήρξαν και άλλες εντός της ημέρας. Ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας, τόσο ο ίδιος προσωπικά, όσο και ο Υπουργός Εξωτερικών, η κυβέρνηση βρίσκεται σε διαρκή επαφή με τα μόνιμα μέλη του Συμβουλίου Ασφαλείας, με την Ευρωπαϊκή Ένωση, τους ευρωπαϊκούς θεσμούς, με την ελληνική κυβέρνηση βεβαίως, με τα Ηνωμένα Έθνη και με την ηγεσία της ειρηνευτικής δύναμης στην Κύπρο. Είναι ενδεικτική, κύριε Ιωάννου, να μου επιτραπεί να πω, και εδώ θα πρέπει να το σημειώσουμε, η αντίδραση της διεθνούς κοινότητας, μια έντονη, μια πρωτοφανής, αν θέλετε, κινητοποίηση της διεθνούς κοινότητας στα όσα βλέπουμε και στα όσα βλέπετε και δείχνετε εσείς στους δέχτες τώρα. Τα οργανωμένα επεισόδια που προκάλεσαν σήμερα οι κατοχικές δυνάμεις εντός της νεκρής ζώνης μέσα από απαράδεκτη επίθεση εναντίον των ειρηνευτών στην επιχείρησή τους, στους σχεδιασμούς τους για την δημιουργία νέων τεντελεσμένων στην νεκρή ζώνη. Και αυτό είναι ενδεικτικό και μέσα από τις τοποθετήσεις, αλλά και μέσα από το σαφές λεκτικό που έχει επιλεγεί από την διεθνή κοινότητα. Αυτό το οποίο συνεχίζουμε, βρισκόμαστε σε διαρκή επαφή μαζί με τους όλες μας τις διπλωματικές ενέργειες, ώστε να αποτραπούν οι σχεδιασμοί του τουρκικού κατοχικού καθεστώτος. Βλέπαμε τις εικόνες, κινδύνευσαν και ανθρώπινες ζωές όμως από όλα αυτά τα επεισόδια. Ίσως υπάρξουν κάποια μέτρα τις επόμενες μέρες, γιατί βλέπουμε, κύριε εκπρόσωπε, και μία ανακοίνωση πριν από λίγο από τον εκπρόσωπο τύπου της UNFICIP, ο οποίος τόνισε ότι η UNFICIP θα συνεχίσει να αποτρέπει τα οποιαδήποτε έργα γίνονται στην περιοχή. Η UNFICIP, η ειρηνευτική δύναμη, μέσα και από την τελευταία τοποθέτηση του εκπροσώπου τύπου, θα παραμένει σταθερή στους όρους εντολής της, να εντός της νεκρής ζώνης να απαγορεύσει, να σταματήσει, να αποτρέψει, αν θέλετε, την όποια μη εξουσιοδοτημένη εργασία. Η ίδια η ειρηνευτική δύναμη, πολύ ορθά μέσα από την δική της ανακοίνωση που εξέδωσε σήμερα το πρωί μετά από τα οργανωμένα επεισόδια, κάνει λόγο για σοβαρό έγκλημα σύμφωνα με το διεθνές δίκαιο. Οι απειλές κατά της ασφάλειας των ειρηνευτών. Και θα πρέπει να δούμε τις επόμενες μέρες και η ίδια η ειρηνευτική δύναμη πώς θα αντιμετωπίσει αυτές τις επιθέσεις, αλλά και την συνεχιζόμενη, αν θέλετε, προκλητική στάση που επιδεικνύουν οι κατοχικές δυνάμεις. Είναι, κύριε Λεντιμπιώτη, μέσα στις σκέψεις του Προέδρου της Δημοκρατίας μία πιθανή τηλεφωνική επικοινωνία με τον Ερσίν Τατάρ, αφού βλέπουμε να είναι αρκετές οι δηλώσεις του Ερσίν Τατάρ, ο οποίος δηλώνει ότι δεν καταλαβαίνει για ποιο λόγο έγιναν όλα αυτά. Ίσως υπάρξει κάποια τηλεφωνική επικοινωνία με τον Πρόεδρο της Δημοκρατίας? Κύριε Ιωάννου, έχουν γίνει επαφές σε ανώτατο επίπεδο, με αποδέχτη την Άγκυρα από και χθες, όταν οι σχεδιασμοί τέθηκαν σε υλοποίηση, αν θέλετε, ή επιχειρήθηκε να τεθούν σε υλοποίηση. Και δυστυχώς μέχρι χθες και ακόμη και σήμερα αυτές οι διπλωματικές επαφές δεν απέβησαν, δεν έχουν καρποφορήσει. Αυτό το οποίο εμείς θα συνεχίσουμε, ναι, μέσα από την διπλωματική οδό, μέσα από όλα τα διπλωματικά μέτρα τα οποία κατέχουμε στην διάθεσή μας, να αποτρέψουμε αυτή τη νέα παραβίαση του status quo. Αυτό που θέλουμε να πούμε είναι ότι δεν πρόκειται σε καμία περίπτωση να προσανατολιστούμε από τον στόχο στον οποίο ο ίδιος ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας από την πρώτη στιγμή ανάδειξης του στο προεδρικό αξίωμα έχει ιεραρχήσει πολύ ψηλά στις προτεραιότητες, προς την πρώτη του προτεραιότητα, που δεν είναι άλλη από την επανέναρξη των διαπραγματεύσεων. Είναι πλέον πασιφανές, είναι πλέον εμφανές σε εμάς αλλά και στην διεθνή κοινότητα ότι μόνο μέσα από την βιώσιμη οριστική επίλυση του Κυπριακού δεν θα μπορούν να αποτραπούν μια και καλή τέτοιου είδους απαράδεκτα επεισόδια όπως βλέπουμε, αλλά και να διασφαλιστεί η ασφάλεια στο νησί μας. Πάντως, κύριε εκπρόσωπε, φαίνεται ότι όλες αυτές οι επαφές του Προέδρου έδειξαν αποφασιστικότητα ώστε να ομαλοποιηθεί η κατάσταση. Υπάρχει προβληματισμός, μήπως δούμε υπάρχει το ενδιαφέρον από τη διεθνή κοινότητα να μην δούμε πάλι άλλο ένα έργο όπως είδαμε πριν κάποια χρόνια με τα στροβίλια? Υπήρξε ενδιαφέρον από τη διεθνή κοινότητα, αλλά έγινε ό,τι έγινε. Αυτό το οποίο μπορώ να σας πω και νομίζω ότι το έχουμε ήδη αναφέρει και πρέπει να το σημειώσουμε είναι ότι αυτή την φορά υπάρχει μια εκτεταμένη, μια πρωτοφανής αντίδραση από την διεθνή κοινότητα και αυτό λέει πολλά. Αυτό δείχνει, καταδεικνύει και πώς η ίδια η διεθνή κοινότητα αντιλαμβάνεται το ρόλο της Κυπριακής Δημοκρατίας, τις προτεραιότητες που έχει θέσει η Κυπριακή Δημοκρατία, αλλά και την ίδια την στάση, την επικοδομητική στάση που επιδεικνύει και ο Πρόεδρος της Δημοκρατίας. Αυτό το οποίο εμείς μπορούμε να πούμε ότι εμείς θα συνεχίσουμε ακριβώς σε αυτόν τον δρόμο ως ένας πυλώνας αξιοπιστίας, ένας πυλώνας σταθερότητας, ο οποίος φαίνεται και αυτό αποδεικνύεται ότι τη χάνει αναγνώριση από όλους τους εταίρους μας. Μάλιστα.
Κύριε Λετιμιώτη, ευχαριστώ πάρα πολύ. Να είστε καλά.